Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Πάλι σήμερα κάνουμε ένα καινούριο βίντεο με GR6, GR14 και GR1. Στη συνέχεια θα ξανακάνω μάλλον άλλο ένα για να σας δείξω τον ήρωά μου στο GR12 μαζί και με έναν φίλο μου, τον G00. Λοιπόν, πάμε να σας δείξουμε τον ήρωά μου. Τα skills είδατε πως ήταν και χθες. Απλά τώρα δεν έχω καν ενισχυτικό 10%. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω και τα μέλη της ομάδας μου και πάμε να σας τα δείξω γρήγορα. Επίσης ο G00 έχει ένα κανάλι Πύργος Army λέγεται. Θα σας τα πει και αυτός μετά στο δικό του βίντεο. Πάμε να σας δείξω λίγο τα μέλη της ομάδας μου. Να πούμε μια καλημέρα στα παιδιά. Στρατάρας, ο αρχηγός μας. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα για αυτούς τους παίχτες, μπορείτε να κρίνετε μόνοι σας αυτά που βλέπετε. Ο Μελένιος, αυτός και ο Άνταμκαν είναι οι καλύτεροι παίχτες του σερβερ. Και ο Γκόγκος XXX, θα δείτε και στη συνέχεια θα πάμε top 10. Ο Άνταμκαν, απλά δεν ξέρω γιατί έχει αλλάξει το προφίλ του. Η Greece Forever, η Κοναπέαρ, να και ο Κίμπα, η Νατάσα 6, βασικά ο Νατάσα 6, τέλος πάντων είναι μεγάλο μπέρδεμα, ο Κωνσταντίνος 3, ο Νασαλέκτο, ο Dragon Rider, η Νένια. Οι περισσότεροι έχουν το ειρωνικό, εγώ έχω 3 κομμάτια, αλλά πιστεύω η black white χωρίς ρούχα, πιστεύω ότι εντάξει, δεν υπάρχει λόγος να το πάρω, ούτε σε όλες το Champions σχεδόν ίδιο είναι. Ο Γκόγκος XXX όπως είπαμε, τρίτος, δεύτερος στη λίστα κατάταξης, θα τα δούμε και μετά, ο Σαϊτάμα, Αρκουντάκι 1, και με ενισχυτικό 25%. Ο Bugs Bunny, εδώ πέρα πολύ καλά skills. Ο Super Pan, το τούμπανο της ομάδας, μην το βλέπετε έτσι χωρίς ρούχα και αυτά. Μόνο ένα pet έχει, ούτε ενισχυτικό. Είναι πολύ καλός άμα τα βάλει όλα. Εδώ η Νάτι έχει κάνει το σύστημα άμυαλος με 25 και αυτή ενισχυτικό δεξιοτήτων. Ο Παιχταράς 1, 2, 3, πολύ καλός. Ο Άγιος Forever, νάτος εδώ, έχει το Champion, πολύ καλός και αυτός. Δεν θα λέω σε κάθε ήρωα, η Τινάκη, δεν θα λέω σε κάθε ήρωα το ποιος είναι καλός και τα λοιπά, όλοι είναι καλοί και το διαπιστώνετε και από μόνοι σας. Ο Μελομακάρονος, ο Ποπαρούτσος, η Μιχάλου, ο Μιχάλου βασικά είναι, τον είχα και συμπαίχτη παλιά στους Χάος, η Deathrock, ο Πάμπλο, ο Sugar Boy 0017, ο Μίτσος 3, η Crystal και ο Drew Sound. Αυτή ήταν η ομάδα μου, οι ήρωες στην ομάδα μου. Πολύ καλά παιδιά και πολύ καλοί ήρωες όλοι. Το είδατε. Πάμε να βάλουμε μια αποστολή. Έψαχνα και πριν, δεν είχα δει καμιά ιδιαίτερη. Από εδώ πέρα και μετά ό,τι βρούμε. Χάλια. Από εχθές όταν άρχισα να μαζεύω κέρματα είχα 230 εκατομμύρια. Και όταν έκανα το βίντεο είχα 280 νομίζω, κάπου εκεί, ναι. 230,8.
Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Θα βάλουμε αυτήν. Και από εκεί και πέρα μάζεψα 3 εκατομμύρια, 3,5 βασικά. Πήρα και ένα πέτ από κακοποιό. Το πούλησα 227.000 κέρματα. Έκανα και τις ενέργειες και αυτά. Επίσης έχω φυλάξει. Όχι, δεν έχω φυλάξει. Τέλος πάντων, θα σας δείξω και ένα παιδί εδώ πέρα. Τον Rocky 1-2-3, ο οποίος είναι πρώτος στο τουρνουά τιμής. Πρώτος είναι, με 65.000 τιμή. Καλά skills για το level του, 204. Χρυσό 2 στο champion, στο πρωτάθλημα, συγγνώμη. Hooligans η ομάδα του. Εντάξει, σε γενικές γραμμές καλά skills. Λοιπόν, πάμε και λίγο στο GR14, γιατί πρέπει να δείξω και εκεί τα μέλη της ομάδας μου και επειδή δεν έχω πολύ χρόνο πρέπει να το κάνω και γρήγορα. Λοιπόν, ο Forgiven, ο αρχηγός μας. Ο So Good 99. Ο Παύλο, και εδώ. Εγώ, αφήστε με, δεν έχω ανέβει σχεδόν καθόλου από χθες. Γιατί πριν λίγο άνοιξα το Hero Zero, όλα μια της 3. Ο Νίκος Gate 4, με ρούχα αντοχής. Και μισό παιδιά να στείλω, επειδή στις 12 έχουμε μάχες να ετοιμαστούν. Μισό μάχη σε 17. Μάχη σε 17. Ρούχα, pet, στο 30 level. Αν γίνεται ενθαρρυμένος. Κι εγώ δεν είμαι έτοιμος. Ενθαρρυμένος. Τι άλλο, και πυράβλους. Σημαντικές μάχες. Ελπίζω να τις νικήσουμε και τις δύο ώστε να πάμε στα 5 τρόπαια. Η Death Note είναι από τις ομάδες του GR14 που γνωρίζουν πολύ καλά το παιχνίδι. Γιατί εννοώ, ξέρουν πολύ καλά να φορτώνουν τους άλλους με τρόπαια, τολμής κτλ. Συγχαρητήρια για τον τρόπο που έχουν μάθει να παίζουν. Και δεν είναι η μοναδική, αλλά δεν αξίζει και να τους αναφέρω, γιατί αξία θα τους δώσω. Τέλος πάντων, από εκεί που είχαμε μείνει. Λοιπόν, ο Βοικεφάλας. Πολύ καλοί παίχτες και εδώ. Έχουμε μια πολύ καλή ομάδα. Εδώ ο Τελίτσα, σας τον έδειξα και χθες. Πήρα καινούριο pet, το Sniffy, που τώρα έχει βγει και αυτό το pet στο κατάστημα, εκτός από το Kiba. Εγώ τον έχω πάρει από πέρσι εκείνο το pet. Ο Alex Rigo εδώ, ο Candy Unicorn, ο Tiger Player, μισό, Μαφία, η Μαφία εδώ, ο Ακίντα, ένα νέο μήνυμα, μπαταρία, η Βουρβού που θα σας την δείξω στη συνέχεια, μισό λεπτό να... γιατί και εδώ έχουμε ένα μήνυμα. Ο Τζο είναι 1, 2, 3, μας ζητάει μπαταρίες. Φυσικά και θα το δώσουμε. Ο Αποστόλης Μούκου. Μάλλον θα διαγράψει όπως και η χαρούμενη Φατσούλα. Δηλαδή ο Σεφθά 1, 2, 3 από το φόρουμ και από το GR6. Κρίμα πάντως. Θα ήθελα πολύ να έμενε. Τέλος πάντων, ο Τζούκου 1, 2, 3 και αυτός το Sniffy. Μισό λεπτό, το χάσα. Κλατζή 56 και Champion, ωραίος. Το pet από το καζίνο, το ένα από τα δύο που δίνει.
Ο ακατάλληλος Wise ο Sirius, η γατούλα όλο μιλάει, βλέπετε εδώ στο chat, δεν βάζει γλώσσα μέσα της. Ο Κρύρου, αυτός είναι Κροάτης ο φίλος, να το γράφει και εδώ. Black Box 130 level, πολύ καλός, έχει και το Kiba, το πήρε πολύ πρόσφατα, παίζει να το πήρε και σήμερα. Ο Red Legend, όλοι έχουν πολύ καλά skills εκτός από μένα, αλλά πιστέψτε με, θα τα φτιάξω. Ήδη από χθες είχα 2,4 εκατομμύρια, τώρα χθες πήγα 2,8, 2,9 σχεδόν. Σήμερα θα πάω 3 και ελπίζω μέχρι την Κυριακή να έχω μαζέψει τα 4, επειδή θα ανέβω και στο τουρνουά και θα ανέβω στη τιμή. Θα τα ρίξω τότε, ελπίζω να έχω μαζέψει 4 για να κάνω το κατόρθωμα. Δεν ξέρω τι δίνει, δεν θυμάμαι. Ο ASQ, ούτε 500.000 δεν έχω χαλάσει κέρματα. Και στο πρωτάθλημα είμαι πάρα πολύ χαμηλά. Ο Bloodborne 21. Να βάλουμε μία αποστολή. Γαμώ τη τύχη μου. Λοιπόν, αφήστε το να πάμε μία και στο στο GR1 γρήγορα. Ο Focus on Me, εδώ πολύ καλός. Ο Μπουλουκάκι, τους ανένεργους δεν θα σας τους δείξω. Ο Greek Crazy Hero 007, ο Join 123, πολύ καλός και εδώ, θα τον ακολουθώ παντού. Λοιπόν, ο Θωμάς, 265 level, έχει 2 κομμάτια από το Men in Black που πλέον έχει καταργηθεί, βλακεία, τέλος πάντων. Σήμερα ελπίζω να πάρουμε ένα τρόπαιο και να μην το χάσουμε από την άλλη ομάδα όπως έγινε χθες. Τέλος πάντων δεν έχω χρόνο, κλείνω, τα λέμε, σε λίγη ώρα θα ξανακάνω βίντεο στο GR12, τα λέμε.